Siamo onorati di dare il Premio Mediterraneo Istituzioni 2017 alla Commissione Intermediterranea della CRPM, rappresentata dal Presidente Apostolos, nostro caro amico, perché questo diventa un segno di rafforzare un legame nato tanti anni fa. Le regioni mediterranee sono al centro del nuovo processo di democrazia, di libertà, di accoglienza, e questo premio, che è importante come Nobel, è ben meritato e speriamo che possa dare i suoi frutti. Είναι μεγάλη τιμή και για μένα προσωπικά, αλλά και για την Διαμεσογειακή Επιτροπή, το βραβείο από ένα ίδρυμα με μεγάλη προσφορά στη δημοκρατία, τον πολιτισμό, τις αξίες για τον άνθρωπο, τα δικαιώματα και την ειρήνη. Η Μεσόγειος είναι μια λεκάνη θαλάσσια με μεγάλο πολιτισμό, με ιστορία και διαδρομή σε πολιτιστικές αξίες, και καλούμαστε όλοι σήμερα την πιο δύσκολη περίοδο για την Ευρώπη αλλά και σε παγκόσμιο επίπεδο να ξαναμετατρέψουμε την Μεσόγειο σε μια λεκάνη, θαλάσσια λεκάνη πολιτισμού και αξιών. Grazie.